παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Tony Hawk Pro Skater 5 πάλι. Και λέω πάλι επειδή το άλλο βίντεο που τράβηξα από το YouTube μου χάλαγε τον ήχο για κάποιο λόγο. Αλλά anyway, αυτό το βίντεο είναι άλλο και έχω και μια μικρή ανακοίνωση την οποία θα την πω τώρα. Ανοίγω κομικό κανάλι, link στην περιγραφή. Θα περιμένετε πολύ ωραία βίντεο, αλλά μπορεί να μην κάνω τόσο συχνά εκεί πέρα γιατί θα με παίρνουν πιο πολύ χρόνο. Αλλά anyway, πάμε στο βίντεο ρε φίλε. Έτσι χάσαμε τη φόρμα. Ναι ρε φίλε, σπάσαμε τα μούτρα μας, αυτό περίμενα. Έμα να πούμε, έχουμε και το Tony Hawk, να πούμε την ωραία τη ζακέτα. Ναι ρε φίλε, έτσι ξανά, έτσι αλήτες. Αλλά ναι, δεν ξέρω πόσο μεγάλο θα βγει αυτό το βίντεο περίπου. Ναι, anyway. Ωραία, έλα, καλά τα πάμε, έλα, μην το χάσεις. Έλα, ναι. Σαν να είμαι τουαλέτα ακουστικά ρε φίλε. Έτσι, με τα μούτρα, στο πάτωμα. Έτσι ρε φίλε. Επίσης πάντα είχα ένα ερώτημα ρε. Ναι, επειδή από την άλλη, τι γράφει εδώ. Έλα ρε φίλε τώρα. Mountain View. Ρε Mountain View λέγεται. Mountain εδώ τι γράφει. Βασικά όχι, επειδή λογικά το ίδιο θα γράφει και αυτό σε σκουμπιδοντενικές. Κάπου εδώ πέρα νομίζω έχει κάτι που σαν της Mountain Dew και νομίζω ότι εκεί γράφει Mount Dew. Να το. Έτσι. Και έλα ρε φίλε τώρα. Πόσο άχρηστος παίζει να είμαι. Ναι. Έλα. Μπράβο μας. Τι γράφει. Έλα ρε μαν. Μου του νουδιού. Mountain Dew δηλαδή. Ρε, γιατί στο άλλο γράφει Mountain και στο άλλο Mountain. Τι φάση. Αυτή είναι η μάρκα, πώς τη λένε, ξέρω εγώ, οι Κινέζοι και πώς το λέμε εμείς εδώ. Και ναι, όχι, δεν ήταν αστείο γιατί θα ήταν πολύ κρύο. Anyway, έλα. Πόσο. Έλα ρε μαν, δεν είδα το σκορ τώρα πόσο έκανα. Ωραία. Καλά θα πάμε. Έτσι. Δεν το χάνουμε. Έλα. Ναι. Ναι. Ναι ρε φίλε, αυτό ήτανε. Έτσι. 180. Ανάποδο. Έτσι ρε φίλε, με τα μούτρα έτσι. Να σου πας ξανίδα ρε, εμείς πάμε ξανίδες. Go, be hero. Ναι, anyway. Από ό,τι βλέπω πολύ sponsor από GoPro έχει πέσει σε αυτό το game. Ναι. Και ωραίο σημάδι της DC. Καλά να μου πεις τι θα ήθελε να γράψει σε ένα skate game. Σε ένα παιχνίδι με skate. Και με skateάδες και όλους αυτούς να ακούν. Γενικά μου αρέσουν τα skate. Τα παιχνίδια που έχουν να κάνουν με skate. Γιατί πήγαινα από skate games. Έλα. Το έχω. Anyway, δεν το είχα. Impossible, ναι ρε φίλε, και double. Έτσι. Τώρα αυτό. Γιατί ρε φίλε έπεσε. Φαινόταν ωραίο ρε. Anyway, άμα σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe και όλα τα σχετικά.